Οστεοπόρωση σημαίνει ότι τα οστά είναι πορώδη. Πρόκειται για μια σημαντική πάθηση που προκαλείται από μειωμένη δημιουργία οστών, αυξημένη καταστροφή τους ή ένα συνδυασμό αυτών των δύο μηχανισμών που οδηγεί σε εύθραυστα οστά. Αυτό καταλήγει σε κατάγματα, συχνά στη σπονδυλική στήλη, που καταλήγουν σε κύφωση, λόρδωση και άλλες δυσμορφίες της σπονδυλικής στήλης. Ένα άλλο συχνό οστεοπορικό κάταγμα είναι στο μοιραίο οστό, κοντά στο ισχύο, που συχνά απαιτεί χειρουργείο. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι τα άτομα που είναι άνω των 65 ετών και κάνουν χειρουργείο για κάταγμα στο ισχύο έχουν 25 με 35% πιθανότητα να πεθάνουν ένα χρόνο μετά το κάταγμα. Άρα σήμερα πρόκειται να μιλήσουμε για κάτι σημαντικό. Δυστυχώς, εκτός από πολύ επικίνδυνη για την υγεία, η οστεοπόρωση είναι και πάρα πολύ συχνή, καθώς υπολογίζεται ότι από οστεοπόρωση πάσχει 1 στις 10 γυναίκες στα 60, 2 στις 10 στα 70, 4 στις 10 στα 80 και 7 στις 10 στα 90. Υπολογίζεται επίσης ότι σχεδόν οι μισές γυναίκες που θα περάσουν τα 50 θα υποστούν τουλάχιστον ένα οστεοπορωτικό κάταγμα μέχρι να πεθάνουν. Οι λόγοι που τόσες πολλές γυναίκες πάσχουν από οστεοπόρωση έχει να κάνει με πολλούς παράγοντες. Ο σημαντικότερος είναι η έλλειψη άσκησης στην ηλικία που δυναμώνουν τα κόκαλα, δηλαδή μέχρι τα 35. Αυτό δεν σημαίνει ότι η άσκηση δεν είναι χρήσιμη μετά τα 35, αλλά η επίδραση στην οστεογένεση είναι πολύ ισχυρή μέχρι αυτή την ηλικία. Επίσης, το να κάνει κάποιος άσκηση πολλές φορές δεν είναι αρκετό, καθώς δεν λειτουργούν ωφέλιμα όλες οι μορφές άσκησης. Κάποιες ασκήσεις βοηθούν πολύ περισσότερο στη δημιουργία του οστού από κάποιες άλλες. Άλλοι παράγοντες κινδύνου είναι το κάπνισμα, η υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ και η κακή διατροφή. Ένας όμως παράγοντας που συχνά αμελούμε να σχολιάσουμε είναι η χρήση φαρμάκων. Πολλά φάρμακα αυξάνουν σημαντικά την πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος οστεοπόρωση, αλλά αυτά που είναι διαβόητα για την επίδρασή τους είναι τα φάρμακα για το στομάχι. Αυτή τη στιγμή σχεδόν όλοι οι άνθρωποι που παίρνουν φάρμακα για το στομάχι παίρνουν τους αναστολής αντλίας πρωτονίων, όπως το Nexium, το Losec, το Parie, το Controloc και παρόμοια. Πρακτικά, αν παίρνετε φάρμακα για το στομάχι, είναι σχεδόν σίγουρο ότι παίρνετε κάποιο από αυτά τα φάρμακα. Έχω μιλήσει επανειλημμένα για τις παρενέργειες αυτών των φαρμάκων, ειδικά όταν κάποιος τα χρησιμοποιεί μακροχρόνια, καθώς αυτά τα φάρμακα αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανίσει κάποιος πνευμονία, λοιμώξεις, νεφρική ανεπάρκεια, καρκίνο του στομάχου, καρδιαγγειακές παθήσεις και προφανώς πρόωρο θάνατο. Όλα αυτά είναι τεκμηριωμένα, αλλά σήμερα θέλω να εστιάσω σε μια από τις σημαντικότερες παρενέργειές τους, που είναι η οστεοπόρωση. Εκτός λοιπόν από όλα αυτά που είπα νωρίτερα, αυτά τα φάρμακα αυξάνουν σημαντικά την πιθανότητα να πάθει κάποιος οστεοπόρωση, ακόμα και αν τα έχει χρησιμοποιήσει για σχετικά μικρό χρονικό διάστημα. Το κακό είναι ότι πολλοί άνθρωποι λαμβάνουν αυτά τα φάρμακα χωρίς πραγματικά για να τα έχουν ανάγκη, γιατί η σωστή διατροφή και η απώλεια βάρους θεραπεύει τα προβλήματα του στομάχου τουλάχιστον στο 90% των περιπτώσεων. Στο ιατρείο μου έχω βοηθήσει εκατοντάδες άτομα να ξεφορτωθούν αυτά τα φάρμακα και τις παρενέργειές τους με σωστή διατροφή και κάποιες φορές συμπληρώματα. Δυστυχώς, πολλοί από εσάς μπορεί να έχετε προσπαθήσει να τα κόψετε χωρίς να αλλάξετε τη διατροφή σας και έχετε δει ότι είναι σχεδόν αδύνατον να κόψετε αυτά τα φάρμακα, γιατί όταν κάποιος τα κόβει υποφέρει από το σύνδρομο απόσυρσης των φαρμάκων. Τα συμπτώματα για τα οποία είχε πάρει τα φάρμακα αρχικά επιστρέφουν και μάλιστα πολύ έντονα. Αν όμως ακολουθήσετε σωστή διατροφή και την κατάλληλη παρακολούθηση από μένα, δεν θα έχετε αυτό το πρόβλημα και θα μπορείτε να ξεφορτωθείτε αυτά τα φάρμακα που δημιουργούν τόσο σημαντικά προβλήματα στην υγεία. Αν παίρνετε αυτά τα φάρμακα για να αντιμετωπίζετε συμπτώματα του γαστροεντερικού συστήματος και δυσκολεύεστε να τα ξεφορτωθείτε, μπορείτε να καλέσετε στο γιατρείο μου στο 210 26 28 639 και να σας ενημερώσω σχετικά με το πώς μπορώ να σας βοηθήσω να τα ξεφορτωθείτε. Και αυτά και τις παρενέργειες που προκαλούν. Αν σας ενδιαφέρει το θέμα της οστεοπόρωσης, έχω δημοσιεύσει στο παρελθόν ένα εκτεταμένο βίντεο στο οποίο εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου και πιστεύω ότι αξίζει να το δείτε. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.